Αγαπητοί ακροατές, καλή σας ημέρα. Χρόνια πολλά στην Ανδριανή, στην Ανδριάνα, στον Ανδριανό, στην Ναταλία και στην Ναταλή που γιορτάζουν σήμερα. Το σημερινό podcast είναι αφιερωμένο στο ενημερωτικό δελτίο του Σαββάτου 26 Αυγούστου, στο οποίο δεσπόζουν μια σειρά ομογενειακού και ελληνικού ενδιαφέροντος θέματα. Τον Δήμαρχο Καλαμάτας Θανάση Βασιλόπουλο επισκέφθηκε ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Άμερεσκο Γιώργος Σακελάρης. Όπως αναφέρεται στη σχετική ανακοίνωση του Δήμου Καλαμάτας, ο ομογενής επιχειρηματίας με καταγωγή από τη Λακωνία, που διαπρέπει στο χώρο της πράσινης ενέργειας στην Αμερική, συζήτησε με τον Δήμαρχο Καλαμάτας για τις προοπτικές της περιοχής και τις αναπτυξιακές δυνατότητες και προκλήσεις που υπάρχουν, στο πλαίσιο της συμμετοχής Καλαμάτας στην Ευρωπαϊκή Αποστολή των 100 κλιματικά ουδέτερων και έξυπνων πόλεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως το 2030. Ο Δήμαρχος Νησηρίων Δ. Χριστοφής Κοροναίος και το Δημοτικό Συμβούλιο, στο πλαίσιο των εργασιών της 7ης Νησήρικης Αμφικτιονίας, ανακήρυξαν Μέγα Ευεργέτη της Νησύρου τον επιχειρηματία και επίτιμο πρόεδρο της κοινότητας του Αγίου Δημητρίου Αστόριας, Νίκο Ανδριώτη. Πρόκειται για την ανώτατη τιμή σε ένδειξη αναγνώρισης αέναης προσφοράς του Νίκου Ανδριώτη στην Ομογένεια και στην Ίσυρο και κυρίως τη δωρεά των 2 εκατομμυρίων ευρώ με σκοπό την ανακαίνιση των δημοτικών ιαματρικών λουτρών της Νησύρου. Ο Δήμαρχος Δ. Χριστοφής Κοροναίος, στην ομιλία του για την ανακήρυξη του κ. Ανδριώτη ως Μέγα Ευεργέτη, υποσχέθηκε ότι θα ζητήσει από το Δημοτικό Συμβούλιο η πτέρυγα που θα εγκαινιαστεί τώρα να ονομαστεί πτέρυγα Νικολάου Ανδριώτη προς τιμή του. Μετά από ένα πραγματικό θρίλερ στον τελικό του μήκους, ο Μίλτος Τεντόγλου έκανε τεράστια ανατροπή στο έκτο και τελευταίο άλμα του με 8,52 μέτρα και ανέβηκε στο πρώτο σκαλί του παγκόσμιου βάθρου. Μετά το ασημένιο πέρσι στο Όρεγκον, ο 25χρονος πέρασε το παγκόσμιο πρωτάθλημα ανοιχτού στίβου της Βουδαπέστης το χρυσό μετάλλιο στο λαιμό του, αφήνοντας στη δεύτερη θέση τον Τζαμαϊκό Γέιν Πίνο με 8,50 και στην τρίτη θέση τον Τάτζεϊ Γκέιλ, Τζαμάικα και αυτός, με 8,75 μέτρα. Ο Τέντογλου μπήκε αποφασισμένος στον αγώνα και από το πρώτο του άλμα πέταξε στα 8,5, σημειώνοντας την κορυφαία φετινή επίδοση για να γυρίσει τον κόσμο που είχε ενθουσιαστεί και να ζητήσει ηρεμία, κάνοντας τη χαρακτηριστική κίνηση κάλμα-κάλμα. Σκυθροπός, συνοφριωμένος με βλέμμα όσο όλο καχυποψία, ο Ντόναλντ Τραμπ φωτογραφήθηκε την Πέμπτη σε φυλακή της Ατλάντα στο πλαίσιο της επίσημης διαδικασίας σύλληψής του, κάτι που συνέβη για πρώτη φορά σε πρώην πρόεδρο στην ιστορία των ΗΠΑ. Στις 3 προηγούμενες παραπομπές στα ποινικά δικαστήρια έχει καταφέρει να ξεφύγει από αυτό το υποτιμητικό τελειτουργικό, όμως ο δισεκατομμυριούχος υποψήφιος για την Προεδρία, ο οποίος κατηγορείται ότι επιχείρησε να χειραγωγήσει το αποτέλεσμα των προεδρικών εκλογών του 2020, δεν μπόρεσε τελικά να το αποφύγει. Η φωτογραφία αυτή, mugshot στα αγγλικά, τραβήχθηκε από τις υπηρεσίες του σερίφη της πρωτεύουσας της πολιτείας στη Τζόρτζια και βρέθηκε αμέσως στην πρώτη σελίδα των αμερικανικών μέσων ενημέρωσης, ενώ έκανε επίσης το γύρο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Στην Κύπρο θα πραγματοποιηθεί του χρόνου για πρώτη φορά το Διεθνές Συνέδριο της ΑΧΕΠΑ, της μεγαλύτερης οργάνωσης του ελληνισμού της Αμερικής, με περισσότερα από 400 παραρτήματα στη ΣΥΠΑ, Καναδά, Αυστραλία και Ευρώπη και με ιδιαίτερη επιρροή σε κέντρα λήψης αποφάσεων. Στη σχετική ενημέρωση προέβη κατά τις εργασίες του Παγκοσμίου Συνεδρίου των Κυπρίων της Διασποράς ο ύπατος πρόεδρος της ΑΧΕΠΑ Σάββας Τσίβικος. Όπως ανέφερε ο Τσίβικος, το συνέδριο θα πραγματοποιηθεί στις 21 Ιουλίου 2024 στη Λάρνακα και σε αυτό θα συμμετέχουν χιλιάδες Ελληνοαμερικανοί, αλλά και άτομα που ζουν σε διάφορες χώρες της Ευρώπης αλλά και στον Καναδά. Ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν συζήτησε την Πέμπτη με τον Ουκρανό ομολογό του Βολοντίμιρ Ζελένσκι σχετικά με την εκπαίδευση Ουκρανών πιλότων στο χειρισμό του μαχητικού αεροσκάφους F-16, η οποία θα αρχίσει στην Αμερικανική επικράτεια το Σεπτέμβριο, ανακοίνωσε ο Λευκός Οίκος. Οι πρόεδροι Μπάιντεν και Ζελένσκι συζήτησαν για την έναρξη της εκπαίδευσης Ουκρανών πιλότων μαχητικών και τη διαβεβαίωση πως θα δοθεί τέλεια έγκριση προκειμένου και άλλες χώρες να μεταφέρουν F-16 στην Ουκρανία μετά την ολοκλήρωση της εκπαίδευσης, αναφέρει δελτίο τύπου της Αμερικανικής Προεδρίας. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ ανέφερε νωρίτερα
πως θα συμμετάσχει στην εκπαίδευση Ουκρανών πιλότων F-16 από τον επόμενο μήνα, αφήνοντας κατά μέρος τους δισταγμούς που εκφράζουν για μήνες ως προς την παράδοση αεροσκαφών του τύπου στο Κιέβο. Αυτά και πολλά άλλα θέματα περιλαμβάνονται στο σημερινό ενημερωτικό δελτίο. Εάν φίλοι ακροατές δεν λαμβάνετε το δελτίο, κάντε κλικ στο www.netadamnisis.net και εγγραφείτε για να το λαμβάνετε καθημερινά στο ηλεκτρονικό σας ταχυδρομείο σε 9 π.μ. ώρα Νέας Υόρκης είτε 4 μετά μεσημβρία ώρα Ελλάδας. Το σημερινό podcast προσέφεραν η Alma Bank, Atlantic Bank, Gyro World, Hellenic Classical Charter School, Kondos Foods, Megas Gyros, New Yorker Bagels, Sigma Fan Laboratories και United Brothers Food Market. Το podcast των αναμνήσεων μπορείτε να το παρακολουθήσετε στο Spotify, καθώς επίσης και σε όλες τις πλατφόρμες που προσφέρουν podcast. Καλή σας ημέρα!